Μοντάνα, 1893. Ένας πολικός εφιάλτης αρρώσει τα πάντα, και ενώ οι γείτονες τους πεθαίνουν παγωμένοι στις απομονωμένες καμπίνες τους, 3 οικογένειες μεταναστών επιβιώνουν ξυπόλυτες πάνω σε ζεστά πατώματα. Όλοι τους αποκάλεσαν τρελούς όταν έσκαβαν έναν υπόγειο λάκκο, αντί να χτίσουν κανονικά σπίτια. Όμως, αυτό που κατασκεύασαν δεν ήταν απλώς ένας φούρνος, ήταν μια απαγορευμένη μηχανική ιδιοφυΐα που αψηφούσε τους νόμους της φύσης. Πώς μια και μόνο φλόγα κατάφερε να νικήσει το απόλυτο 0 για 28 συνεχόμενα χρόνια. Μείνετε μαζί μας μέχρι το τέλος, γιατί η συνέχεια αυτής της απίστευτης ιστορίας θα σας αφήσει άφωνους. Πριν προχωρήσουμε, πατήστε το like, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας και γράψτε μου στα σχόλια από ποιο μέρος του κόσμου μας παρακολουθείτε σήμερα. Μου δίνει μεγάλη χαρά να βλέπω μέχρι που φτάνει η παρέα μας και από που έρχονται οι θεατές μας. Στην παγωμένη, ανελαίτη απεραντοσύνη της επικράτειας της Μοντάνα, το φθινόπωρο του 1893 γράφτηκε μια ιστορία που αψήφισε τη λογική, τα όρια της ανθρώπινης αντοχής και την ίδια τη φύση. Καθώς οι πρώτοι ψυχροί άνεμοι άρχισαν να σαρώνουν τις ατελείωτες, χρυσές πεδιάδες, προμηνύοντας την έλευση ενός από τους πιο σκοτεινούς και θανατηφόρους χειμώνες στην αμερικανική ιστορία, κάθε άπικος και κτηνοτρόφος στην περιοχή ετοιμαζόταν σιωπηλά για έναν μοναχικό, αδυσόπιτο αγώνα επιβίωσης. Ο ουρανός βάραινε με ένα μολυβένιο γκρι, και ο αέρας μύριζε ήδη πάγο και κίνδυνο. Όλοι έκοβαν ατελείωτα βουνά από ξύλα, οχυρώνοντας τις απομονωμένες ξύλινες καμπίνες τους, ελπίζοντας απεγνωσμένα ότι η δική τους ατομική φωτιά θα τους κρατούσε ζωντανούς όταν ο υδράριος ακατέρεσε ασύλληπτα επίπεδα. Όμως, εκείνη ακριβώς τη στιγμή της συλλογικής αγωνίας, 3 Γάλλοι μετανάστες έκαναν κάτι που ανάγκαζε τους ντόπιους να σταματούν τα άλογα τους στο σκληρό, παγωμένο χώμα και να κοιτούν με απόλυτη δυσπιστία. Στα μάτια των σκληροτράχυλων Αμερικανών, αυτοί οι Ευρωπαίοι είχαν χάσει εντελώς τα λογικά τους, παραδομένοι σε μια αδιανόητη τρέλα. Ο Μαρσέλ Φορνιέ, ένας έμπειρος αρτοποιός από την Προβινγία, μαζί με τους 2 στενούς συμπατριώτες του, δεν έχτιζαν 3 ξεχωριστές καμπίνες με 3 ξεχωριστές όμπες, όπως επέβαλε ο άγραφος, απαράβατος νόμος της Μεθορίου. Αντίθετα, με τα χέρια τους γεμάτα λάσπη που άρχιζε να κρυσταλλώνει από το κρύο και τον υδρότα να παγώνει στα κουρασμένα πρόσωπά τους, έσκαβαν έναν τεράστιο, βαθύ λάκκο ακριβώς στο γεωγραφικό κέντρο των εκτάσεών τους. Γύρω από αυτόν τον επιβλητικό κρατήρα, άρχισαν να θέτουν θεμέλια για 3 κτίσματα, τοποθετημένα με απόλυτη μαθηματική ακρίβεια ώστε να σχηματίζουν ένα τέλειο, κλειστό και συμμετρικό τρίγωνο. Το οπτικό αποτέλεσμα ήταν εξωφρενικό. Στο επίκεντρο αυτού του αυστήρου γεωμετρικού σχήματος δεν θα υπήρχε μια συνηθισμένη κεντρική αυλή, αλλά ένας και μοναδικός, ογκώδης υπόγειος φούρνος. Η οπτική διάταξη του όλου συγκροτήματος προκαλούσε τρομερή σύγχυση σε όποιον την παρατηρούσε. Κάθε μία από τις 3 καμπίνες απήχε ακριβώς 30 πόδια, σχεδόν 9 μέτρα, από αυτή την κεντρική πηγή θερμότητας. Μια απόσταση που ίσως να φάνταζε ασήμαντη ένα ζεστό πρωινό της άνοιξης, αλλά μέσα στον εφιάλτη μιας πολικής χιονοθύελλας, όταν το χιόνι θα τύφλωνε τα μάτια και ο αέρας θα έκοβε την ανάσα, τα 9 αυτά μέτρα θα έμοιαζαν με μια αδιάβατη άβυσσο. Το τεχνικό παράδοξο ήταν ασύλληπτο. Πώς ήταν δυνατόν να τεντώσεις, να καθοδηγήσεις και να διαμοιράσεις μια μοναδική πηγή θερμότητα σε ένα τόσο τεράστιο, εκτεθειμένο και παγωμένο αποτύπωμα γης? Η κοινή λογική της εποχής, αλλά και το βασικό ένστικτο επιβίωσης, υπαγόρευε ξεκάθαρα ότι η εστία της φωτιάς πρέπει να βρίσκεται ασφαλή στο κέντρο του δωματίου που κοιμάσαι, προστατευμένη από τους 4 τοίχους σου. Το να έχεις τη μοναδική πηγή ζωής σου θα μένει έξω, μέσα στην παγωμένη γη, μακριά από το κρεβάτι σου, έμοιαζε στους διερχόμενους ως μια καλοσχεδιασμένη συνταγή ομαδικής αυτοκτονίας. Οι γείτονες, επιστρέφοντας στα δικά τους κτήματα, ψιθύριζαν ότι επρόκειτο για μια παράλογη συμφωνία θανάτου. Για αυτούς τους σκληρούς πρωτοπόρους, η απόλυτη αυτονομία και η κοινική ατομικότητα ήταν η μόνη ασπίδα απέναντι στη φύση. Η ιδέα του να μοιραστούν 3 διαφορετικές οικογένειες μια κοινή φλόγα, να εξαρτώνται απολύτως η μία από την άλλη για να επιβιώσουν στο σκοτάδι, πήγαινε ενάντια σε κάθε κανόνα. Θεωρούσαν δεδομένο ότι αυτοί οι ξένοι θα κατέληγαν νεκροί, τσακώνοντας με μίσος για το πιανού η σειρά ήταν να βγει μέσα στην οργή της φύσης για να τροφοδοτήσει τον λάκκο. Ήταν μια συγκλονιστική σύγκρουση 2 εντελώς διαφορετικών κόσμων. Αυτό που οι ντόπιοι καταδίκαζαν ως παραφροσύνη ήταν στην πραγματικότητα ο θεμέλιος λίθος ενός αριστουργήματος θερμοδυναμικής. Ο Μαρσέλ δεν κατασκεύαζε απλώς 3 σπίτια. Έχτιζε μια όρατη μηχανή επιβίωσης, έτοιμη να αναμετρηθεί με την απόλυτη καταστροφή. Για να κατανοήσουμε το μυστικό που κουβαλούσε ο Μαρσέλ Φορνιέ σε εκείνα τα παγωμένα, αφιλόξενα χώματα της Αμερικής, πρέπει να ταξιδέψουμε πίσω στον χρόνο, χιλιάδες μίλια μακριά,
κάτω από τον λαμπερό ήλιο της Μεσογείου. Στην καρδιά της προβινγίας, σε ορεινά, πέτρινα χωριά που μοιάζουν εκπληκτικά με τους δικούς μας παραδοσιακούς οικισμούς, κρυβόταν μια σοφία αιώνων. Εκεί, η σκληρή ζωή δεν ήταν ποτέ μια μοναχική πορεία προς το άγνωστο, αλλά μια κοινή, αδιάσπαστη αλυσίδα αλληλεγγύης. Ο Μαρσέλ μεγάλωσε αναπνέοντας τη μυρωδιά του φρεσκοψημένου ψωμιού και του καμένου ξύλου, μαθαίνοντας την τέχνη της επιβίωσης δίπλα στον παππού του, τον παραδοσιακό φούρναρη του χωριού. Στον τόπο του, ο κοινοτικός φούρνος δεν ήταν απλώς ένα άψυχο κτίσμα από πέτρα και λάσπη. Ήταν η παλόμενη καρδιά της κοινότητας, ο ιερός χώρος όπου συναντιόνταν η καθημερινή ανάγκη με την ανθρώπινη επαφή. Κάθε γειτονιά, κάθε οικογένεια, πλούσια ή φτωχή, μοιραζόταν την ίδια ακριβώς φλόγα. Η ιδέα ότι κάθε σπίτι θα έπρεπε να συντηρεί τη δική του ατομική εστία για το καθημερινό ψήσιμο δεν θεωρούνταν απλώς μια περιττή πολυτέλεια. Ήταν μια πράξη παράλογης πατάλης και βαθιάς ασέβειας προς τους λιγοστούς πόρους που προσέφερε η φύση. Για τον νεαρό Μαρσέλ, η φωτιά δεν αποτέλεσε ποτέ ιδιωτική ιδιοκτησία, ένα κλειδωμένο προνόμιο για τους λίγους. Ήταν ένα κοινοτικό αγαθό, μια ζωογόνος δύναμη που ανήκει δικαιωματικά σε όλους, όπως ακριβώς το πολύτιμο νερό ή ο αέρας που ανέπνεαν. Η φιλοσοφία των προγόνων του ήταν απλή, αλλά συγκλονιστικά βαθιά. Μια φωτιά ζεσταίνει πολλούς. Η θερμότητα δεν έχει μάτια για να ξεχωρίσει σε ποιον ανήκει το καρβέλι που αγγίζει. Εξυπηρετεί πιστά όποιον στέκεται έτοιμος να τη δεχτεί. Ο παππούς του δίδαξε πως ολόκληρο το χωριό εξαρτιόταν από αυτή τη μοναδική, ακίμητη εστία. Αν 17 οικογένειες αποφάσιζαν να ανάψουν 17 ξεχωριστές φωτιές κάθε μέρα στα δικά τους σπίτια, θα κατανάλωναν 17 φορές περισσότερα πολύτιμα ξύλα, θα σπαταλούσαν 17 φορές περισσότερο υδρότα και εξαντλητικό ανθρώπινο μόχθο και θα άφηναν πίσω τους 17 φορές περισσότερη άχρηστη στάχτη. Ήταν ένας εξωφρενικός, μαθηματικός παραλογισμός που μια φτωχή κοινότητα δεν μπορούσε να αντέξει. Αντίθετα, μια σωστά χτισμένη, κεντρική εστία μπορούσε να θρέψει και να ζεστάνει τους πάντες με ένα ελάχιστο κλάσμα του συνολικού κόστους. Όμως, πέρα από τη συγκινητική νοσταλγία και την ισχυρή αίσθηση του ανήκειν, πίσω από αυτή την αρχαία παράδοση κρυβόταν μια αμήλικτη, επιστημονική αλήθεια την οποία ο Μαρσέλ κατήχε με απόλυτη μαεστρία, πολύ πριν οι σύγχρονοι μηχανικοί την αποτυπώσουν σε βιβλία. Ήταν η θεμελιώδης αρχή της θερμικής μάζας. Ο παραδοσιακός κοινοτικός φούρνος ήταν ένα αληθινό θαύμα της λιθοδομής, ένα αριστούργημα της μηχανικής κατασκευασμένο από τεράστιους, εξαιρετικά πυκνούς όγκους πέτρας. Αυτά τα βαριά, αδρά υλικά διέθετα μια μαγική, σχεδόν μεταφυσική ιδιότητα που αψηφούσε τον χρόνο. Απορροφούσαν τεράστια θερμική ενέργεια της φωτιάς αργά, με απίστευτη υπομονή. Στη συνέχεια, την κρατούσαν εγκλωβισμένη στο εσωτερικό τους με ανυποχώρητο ποίησμα, αρνούμενα πεισματικά να την αφήσουν να δραπετεύσει στο παγωμένο κενό. Και τελικά, την απελευθέρωναν σταθερά, ομοιόμορφα και ακούραστα, πολλές ώρες, ακόμα και μέρες, αφότου οι ίδιες οι φλόγες είχαν μετατραπεί σε ψυχρή στάχτη. Ο Μαρσέλ κατανοούσε τη συμπεριφορά της φωτιάς όπως ένας έμπειρος ναυτικός κατανοεί τα αόρατα ρεύματα του ωκεανού. Ήξερε τις αδιφάγες ορέξεις της, τους απαιτητικούς ρυθμούς της και την εκπληκτική της ικανότητα να προσφέρει ασύγκριτα περισσότερα από όσα καταναλώνει, αρκεί να την διαχειριστείς με τον απόλυτο σεβασμό που της αξίζει. Στην πατρίδα του, η ίδια κοινή φωτιά που έψινε το καθημερινό ψωμί, ζέστενε παράλληλα τα μεγάλα καζάνια με το νερό για την μπουγάδα της εβδομάδας, σιγόψινε τα κρέατα στις μεγάλες γιορτές των Αγίων και κρατούσε απολαυστικά ζεστά τα πέτρινα πεζούλια όπου συγκεντρώνονταν οι γεροντότεροι για να προστατευτούν από τον παγωμένο αέρα. Αυτή η αρχαίγονη, μεσογειακή κληρονομιά, αυτή η βαθιά, βιωματική κατανόηση ότι η πραγματική επιβίωση χτίζεται πάντα πάνω στη συνεργασία και την έξυπνη, επιστημονική διαχείριση της ενέργειας, ήταν ο αληθινός θησαυρός που κουβαλούσε ο Μαρσέλ. Και τώρα, στεκόμενος στην παγωμένη αμερικανική γη, ετοιμαζόταν να χρησιμοποιήσει αυτόν ακριβώς τον θησαυρό στο απόλυτο, αδιαπέραστο όπλο, απέναντι στον πιο αντισόπιτο και θανατηφόρο εχθρό που είχε αντικρίσει ποτέ στη ζωή του. Το 1892, όταν άνοιξαν επιτέλους τα νέα, παρθένα εδάφη της επικράτειας της Μοντάνα για διεκδίκηση, οι τρεις οικογένειες των Γάλλων μεταναστών ενώθηκαν ξανά, ελπίζοντας να χτίσουν μαζί στο νέο κόσμο αυτό που δεν μπορούσαν να καταφέρουν χώρια. Όμως, εκείνος ο πρώτος, εφιαλτικός χειμώνας, τον οποίο αναγκάστηκαν να περάσουν εγκλωβισμένοι σε τρεις εντελώς ξεχωριστές, πρόχειρες χωμάτινες και ξύλινες καλύβες, παραλίγο να τσακίσει οριστικά και αμετάκλητα το πνεύμα τους. Κάθε οικογένεια πάλευε με το απόλυτο σκοτάδι και τον ανελαίτο πάγο εντελώς μόνη της. Η απομόνωση έπεφτε πάνω τους πιο βαριά και από το ίδιο το χιόνι που σκέπαζε τις στέγες τους. Τις ατελείωτες,
Παγωμένες νύχτες, ακούγοντας τον άνεμο να ουρλιάζει λυσαλέα ανάμεσα στα σαθρά καταφύγια τους, η ψυχολογική πίεση της μοναχικής μάχης ενάντια στην απόλυτη αγριότητα της φύσης γινόταν κυριολεκτικά αφόρητη. Μέσα σε αυτές τις μικρές, απομονωμένες καμπίνες, έκυραν συνεχώς τεράστιες ποσότητες ξύλου σε συμβατικές, αμερικανικού τύπου μαντεμένιες σόμπες, αλλά η ζέστη αποδεικνυόταν μια σκληρή ψευδαίσθηση. Αυτές οι σόμπες ήταν πρακτικά αδιφάρα τέρατα, καταβροχθίζοντας αλιγοστά τους καύσιμα με τρομακτικούς, ανεξέλεγκτους ρυθμούς, χωρίς ωστόσο να προσφέρουν ουσιαστική, διαρκή προστασία από το ψύχος. Το πραγματικό πρόβλημα, όπως γρήγορα συνειδητοποίησαν, δεν ήταν η έλλειψη φωτιάς ή καύσιμης ύλης, αλλά η αδυσόπιτη φυσική της απώλειας θερμότητας. Η θερμική ενέργεια, υπακούοντας τυφλά στους νόμους της θερμοδυναμικής, ανέβαινε βίαια και κατακόρυφα. Μια στήλη καυτού αέρα χτυπούσε κατευθείαν στις κακοφτιαγμένες, μονίμως παγωμένες οροφές και δραπέτευε ακαριέα στο κενό της νύχτας. Αυτή η διαδικασία άφηνε τα πατώματα στο επίπεδο του μηδενός, κάνοντας τα πόδια των παιδιών τους να ξυλιάζουν. Ήταν μια εξαντλητική, μάταιη πάλι ενάντια στην αόρατη κατακόρυφη απώλεια. Η πολύτιμη ενέργεια σπαταλιόταν άσκοπα, ταΐζοντας τον απέραντο χειμωνιάτικο ουρανό αντί να ζεσταίνει τα εύθραυστα ανθρώπινα σώματα που έτρεμαν στο ημίφος. Επιβίωσαν. Ναι, αλλά όλοι γνώριζαν πως αυτή η οριακή κατάσταση δεν ήταν πραγματική ζωή, ήταν απλώς μια βασανιστικά αργή παράταση του θανάτου. Καθώς ο Μάρτιος έφερε τις πρώτες, δειλές υποψίες της άνοιξης σε το βαθιά παγωμένο χώμα της πρέριας άρχισε επιτέλους να μαλακώνει, ο Μαρσέλ συγκέντρωσε τους εξαντλημένους φίλους του. Κοιτάζοντας τα βαθουλωμένα, ταλαιπωρημένα πρόσωπα του Γκουστάβ και του Θεόφιλου, ένιωσε μια φλογερή σπίθα εξέγερσης να ανάβει μέσα του. Ήταν μια απόλυτη άρνηση να αποδεχτεί τη ζωφερή μοίρα που τους επέβαλε ο νέος κόσμος. «Έχουμε ξεχάσει την πατρίδα μας», τους είπε με μια φωνή που έτρεμε από ακλόνητη πεποίθηση, όχι από το κρύο. «Έχουμε ξεχάσει την αρχαία σοφία που γνώριζαν οι παππούδες μας. Και με 3 τεράστιες φωτιές εκεί που μία και μόνο θα αρκούσε απόλυτα. Σπαταλάμε τον ιδρώτα και τις ζωές μας επειδή επιλέξαμε να υιοθετήσουμε την αμερικανική ανοησία. Την επικίνδυνη ψευδαίσθηση ότι ο καθένας οφείλει να υποφέρει μόνος του, με την καμπίνα του αυστηρά αποκομμένη και τη φωτιά του να πεθαίνει σιωπηλά, ενώ οι γείτονες του κοιμούνται ανήμποροι. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή της διάβγειας, η συλλογική απόγνωση μετατράπηκε σε ένα ριζοσπαστικό, σωτήριο όραμα. Ο Μαρσέλ αρνήθηκε οριστικά την τυραννία της κατακόρυφης απώλειας θερμότητας. Στο μυαλό του είχε ήδη ξυπνήσει η ανεκμετάλλευτη, τεράστια δυναμική της οριζόντιας δέσμευσης. Τι θα συνέβαινε αν, αντί να αφήνουν την πολύτιμη ζέστη να δραπετεύει αμέσως προς τα πάνω, την ανάγκαζαν να ταξιδέψει οριζόντια, παράλληλα με το έδαφος. Αν την εχμαλώτιζαν κάτω από τα ίδια τους τα πόδια, αναγκάζοντάς την να διασχίσει μεγάλες μάζες υλικών πριν της επιτρέψουν να βγει στον ελεύθερο αέρα. Ήταν μια υπόσχεση ιερή, δοσμένη πάνω στο λασπωμένο χώμα της Μοντάνα. Ποτέ ξανά δεν τα πάγωναν μόνοι τους. Θα ψηφούσαν το κατεστημένο, θα έσπαγαν την κατάρα της απομόνωσης και θα έχτιζαν ένα καταφύγιο που η φωτιά του ενός θα γινόταν αναπόφευκτα η σωτηρία όλων. Καθώς οι πρώτες, διστακτικές αχτίδες του ανοιξιάτικου ήλιου άρχισαν επιτέλους να λιώνουν τον ανελαίητο πάγο της Μοντάνα, μετατρέποντας το σκληρό, παγωμένο χώμα της πρέριας σε μια απέραντη, δύσβατη θάλασσα από λάσπη, ο Μαρσέλ συγκέντρωσε τον Γκουστάβ και τον Θεόφιλο γύρω από ένα πρόχειρο, θαρμένο ξύλινο τραπέζι. Δεν ήταν πια τα τρομαγμένα θύματα ενός αμήλικτου χειμώνα, έτοιμα να παραδοθούν σιωπηλά στη σκοτεινή μοίρα τους. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή, η βαριά ατμόσφαιρα μέσα. Στη μισοσκοτεινή καμπίνα άλλαξε ριζικά. Η παραλυτική απελπισία της απλής επιβίωσης έδωσε ξαφνικά τη θέση της στην ψυχρή, υπολογιστική ιδιοφυΐα. Ο Μαρσέλ ξεδίπλωσε με τεράστια προσοχή τα πρόχειρα, αλλά εντυπωσιακά λεπτομερή σκίτσα του, αποκαλύπτοντας στους συμπατριώτες του όχι απλώς ένα αρχιτεκτονικό σχέδιο, αλλά έναν πραγματικό χάρτη σωτηρίας. Ήταν η απαρχή για την απόλυτη νίκη της ανθρώπινης διανόησης και της ακλόνητης αδελφοσύνης απέναντι στην ομή, αδυσόπιτη δύναμη της άγριας φύσης. Βγαίνοντας έξω στο λασπωμένο πεδίο, κάτω από τον απέραντο, ακόμα απειλητικό γκρίζο ουρανό, οι 3 άνδρες άρχισαν να χαράσουν τα όρια της νέας του ζωής. Με απόλυτη, σχεδόν θρησκευτική ευλάβεια, μέτρησαν και σημάδεψαν τις ακριβείς διαστάσεις πάνω στη γη που μόλις άρχιζε να αναπνέει ξανά, δημιουργώντας ένα τέλειο, αλάνθαστο ισόπλευρο τρίγωνο. Στο αυστηρό γεωγραφικό κέντρο αυτού του νοήτου γεωμετρικού σχήματος θα βρισκόταν η φλεγόμενη καρδιά του συστήματός τους, ο τεράστιος κοινός φούρνος. Από αυτό το στρατηγικό, κεντρικό σημείο, η κάθε καμπίνα θα απήχε ακριβώς 30 πόδια. Ούτε μια ίντσα περισσότερο, ούτε μια ίντσα λιγότερο. Ο Γκουστάβ και ο Θεόφιλος κοιτούσαν τα σημάδια στο βρεγμένο χώμα,
προσπαθώντας με αγωνία να οπτικοποιήσουν το πολύπλοκο, αόρατο δίκτυο που θα τους ένωνε για πάντα. Τότε, ο Μαρσέλ άρχισε να τους εξηγεί τη βαθιά επιστήμη πίσω από το φαινομενικά τρελό του όραμα. Δεν επρόκειτο για κάποια μαγική, αβάσιμη ελπίδα, αλλά για την απόλυτη, αδέκαστη αλήθεια της φυσικής και πιο συγκεκριμένα για τους αμήλικτους νόμους της ρευστοδυναμικής. Η θερμότητα, τους εξήγησε με το φλογερό πάθος ενός πεπειραμένου δασκάλου, δεν έχει δική της βούληση, δεν έχει συνείδηση για να επιλέξει ποιον θα ζεστάνει περισσότερο ή ποιον θα αφήσει να παγώσει. Ακολουθεί πάντα, τυφλά και πιστά, το μονοπάτι της ελάχιστης αντίστασης. Για να λειτουργήσει το μεγαλεπίβολο σχέδιο και να μην κινδυνεύσει καμία από τις τρεις οικογένειες, έπρεπε να δαμάσουν απόλυτα αυτή την τυφλή φυσική δύναμη, κατασκευάζοντας 3 υπόγεια κανάλια που θα ξεκινούσαν από τον κεντρικό φούρνο και θα κατευθύνονταν προς τις 3 καμπίνες, ακτινωτά, ακριβώς όπως οι ακτίνες ενός μεγάλου τροχού. Για να εξασφαλιστεί η απόλυτα δίκαιη και ισότιμη κατανομή της ζωογόνου θερμότητας, η ακραία μηχανική ακρίβεια ήταν το παν. Κάθε ένα από αυτά τα θαμμένα πέτρινα κανάλια έπρεπε να έχει ακριβώς το ίδιο μήκος, 30 πόδια το καθένα. Αλλά το μήκος από μόνο του δεν αρκούσε για την επιτυχία. Η διατομή τους έπρεπε να είναι αυστηρά πανομοιότυπη, 18 ίντσες πλάτος και 14 ίντσες ύψος. Αν έστω και ένα κανάλι ήταν ελαφρώς πιο φαρδί ή λίγο πιο στενό, η ευαίσθητη θερμική ισορροπία θα καταστρεφόταν ολοσχερός, οδηγώντας τη μία καμπίνα σε αποπνικτική υπερθέρμανση και καταδικάζοντας ταυτόχρονα τις άλλες 2 στον βέβαιο παγετό. Ο Μαρσέλ τους ανέλησε την επιστημονική, αναπόφευκτη πραγματικότητα. Όταν τα καυτά αέρια της καύσης συναντούν 3 απολύτως ταυτόσιμες διόδους διαφυγής, με ακριβώς την ίδια γεωμετρική αντίσταση στη ροή τους, η ίδια η φύση τα αναγκάζει να διαιρεθούν σε 3 τέλεια, απολύτως ίσα μέρη. Ήταν μια θεμελιώδης αρχή εκπληκτικά παρόμοια με αυτή που διέπει τα ηλεκτρικά ρεύματα όταν διαρρέουν παράλληλα κυκλώματα με απόλυτα ίσες αντιστάσεις. Τα καυτά αέρια, υπακούοντας τυφλά σε αυτή τη φυσική νομοτέλεια, θα μοιράζονταν ισόποσα, μεταφέροντας με μαθηματική ακρίβεια το 1/3 της συνολικής θερμικής ενέργειας κάτω από το ξύλινο πάτωμα κάθε οικογένειας. Ακούγοντας αυτή την κρυστάλλινη ανάλυση, οι βαθιές αμφιβολίες των 2 φίλων διαλύθηκαν οριστικά σαν τη λεπτή πρωινή ομίχλη. Αντιλήφθηκαν αμέσως το πραγματικό μεγαλείο του σχεδίου. Δεν έχτιζαν απλώς 3 πρόχειρα σπίτια με ένα κοινό μεγάλο τζάκι. Κατασκεύαζαν έναν άψογα χρονισμένο μηχανισμό επιβίωσης, ένα αληθινό αριστούργημα μηχανικής, όπου η απόλυτη μαθηματική συμμετρία θα γινόταν η άτρωτη ασπίδα τους. Η συμμετρία σε αυτό το έργο δεν ήταν σε καμία περίπτωση θέμα αισθητικής επιλογής, ήταν το απόλυτο, αδιαπραγμάτευτο ζήτημα ζωής και θανάτου. Ο σχεδιασμός είχε πλέον ολοκληρωθεί στο χαρτί. Και τώρα το μόνο που απέμενε ήταν η τιτάνια, εξαντλητική σωματική προσπάθεια να κάνουν αυτή την άψογη επιστημονική θεωρία μια χειροπιαστή, σωτήρια πραγματικότητα. Η δεύτερη εβδομάδα του Μαΐου έφερε μια προσωρινή, σχεδόν απατηλή ανακοχή, καθώς ο ήλιος μαλάκωσε επιτέλους το παγωμένο, σκληρό σαν τσιμέντο χώμα της πρέριας. Αυτό επέτρεψε στους άνδρες να βυθίσουν για πρώτη φορά τα φτιάρια τους στη γη. Όμως, όλοι τους γνώριζαν καλά τη σκληρή, αναμφισβήτητη αλήθεια. Ο αδυσόπιτος χειμώνας της Μοντάνα δεν είχε νικηθεί, απλώς παραμόνευε σιωπηλά στο βάθος του ορίζοντα, μετρώντας αντίστροφα τις μέρες μέχρι την αναπόφευκτη, οργισμένη επιστροφή του. Αυτή η αόρατη, σιωπηλή απειλή λειτουργήσε ως ένας αδυσόπιτος χρονοδιακόπτης πάνω από τα κεφάλια τους, μετατρέποντας την κάθε στιγμή, την κάθε ώρα στο φως της ημέρας, σε έναν απεγνωσμένο αγώνα δρόμου ενάντια στον παγετό. Η εξαντλητική, ακραία σωματική εργασία ξεκίνησε από το γεωμετρικό επίκεντρο του τριγώνου, ακριβώς εκεί όπου θα χτυπούσε η καρδιά ολόκληρου του συγκροτήματος επιβίωσης. Οι 3 φίλοι, ενωμένοι από τον κοινό ιδρώτα, τα ματωμένα χέρια και τη βαριά λάσπη που ποτίζε τα ρούχα τους, άρχισαν να σκάβουν τον τεράστιο, κεντρικό λάκκο που έπρεπε να φτάσει τα 5 πόδια σε βάθος και τα 6 πόδια σε πλάτος. Εκείνες τις ατελείωτες ώρες της φθοράς, μέσα στα σπλάχνα της υγρής, σφυριλατήθηκε μια βαθιά, άρρηκτη συντροφικότητα, ισχυρότερη και από το ίδιο το αίμα. Δεν ήταν πια 3 ξεχωριστοί, απομονωμένοι άπικοι, αλλά ένας ενιαίος, ανυποχώρητος οργανισμός με έναν κοινό, ιερό σκοπό. Κάθε φτιαριά βαρύ χώματος που πετούσαν έξω ήταν μια μικρή, πεισματική νίκη ενάντια στον φόβο της μοναξιάς. Όμως, η εξκαφή ήταν μόνο το πρώτο, αναγνωριστικό βήμα. Ο Μαρσέλ γνώριζε πολύ καλά ότι μια φωτιά που προορίζεται να καίει ασταμάτητα, μέρα και νύχτα, επί 7 συνεχόμενους μήνες, θα παρήγαγε θερμοκρασίες ικανές να θρηματίσουν τη συνηθισμένη πέτρα σαν να ήταν εύθραυστο γυαλί. Η επιλογή των δομικών υλικών απαιτούσε απόλυτη, σχεδόν αιμονική αυστηρότητα. Με τα βαριά του σκάρα,
Αναγκάστηκαν να διασχίσουν 8 μίλια κακοτράχαλου εδάφους προς ανατολικά για να εξορίξουν και να μεταφέρουν τον πιο σκληρό, υψηλής πυκνότητας γρανίτη που μπορούσαν να εντοπίσουν. Το να σηκώνουν και να τοποθετούν αυτούς τους συμπαγείς, ασήκωτους ογκόλιθους τσάκιζε τις πλάτες τους, αλλά η προσπάθεια ήταν ζωτικής σημασίας. Η εξαιρετική πυκνότητα αυτού του συγκεκριμένου γρανίτη ήταν ο ακρογωνιαίος λίθος της θερμικής του στρατηγικής. Ήταν το μόνο υλικό ικανό να αντέξει την κόλαση του θαλάμου καύσης χωρίς να ραγίσει, λειτουργώντας παράλληλα ως μια τεράστια αποθήκη, έτοιμη να απορροφήσει μυθικά ποσά ενέργειας. Το εσωτερικό του θαλάμου, ωστόσο, απαιτούσε κάτι ακόμα πιο εξειδικευμένο και ανατρεπτικό. Ο σχεδιασμός του Μαρσέλ πήγαινε κόντρα σε κάθε συμβατική, κατασκευαστική λογική της Αμερικής. Ενώ τα παραδοσιακά τζάκια και οι σόμπες βασίζονταν στο κατακόρυφο ρεύμα, επιτρέποντας στον αέρα να ταξιδεύει φυσικά προς τα πάνω μέσα από μια καμινάδα, αυτός ο υπόγειος φούρνος κατασκευάστηκε με μια ριζοσπαστική λογική, τον εξαναγκασμένο οριζόντιο ελκυσμό. Ο πάτος του λάκκου διαμορφώθηκε αριστοτεχνικά για να φιλοξενεί μια εκτεταμένη, οριζόντια εστία. Ο στόχος ήταν να υποτάξουν τη φύση της φωτιάς, οθώντας βία τις φλόγες ρακαυτά αέρια πλάγια, αναγκάζοντας να εισχωρήσουμε πίεση στα 3 υπόγεια κανάλια. Αυτή η αφύσικη, οριζόντια όθηση, σε συνδυασμό με την αδιάκοπη, 24ωρη λειτουργία του φούρνου, δημιουργούσε ένα ακραίο θερμικό και μηχανικό στρες που καμία απλή λάσπη δεν μπορούσε να αντέξει. Εκεί ακριβώς παρενέβη η αριστοτεχνική, μεταλλουργική ιδιοφυΐα του Θεόφιλου. Στείνοντας το δικό του πρόχειρο σιδηρουργείο δίπλα στο σκάμα, ο σωματώδης σιδεράς άρχισε να δαμάζει το πυρωμένο μέταλλο. Με τα βαριά, ρυθμικά χτυπήματα του σφυριού του να αντιχούν στην πρέρεια, σφυριλάτησε με τα ίδια του τα χέρια δεκάδες ειδικά, βαρέως τύπου σιδερένια στηρίγματα. Αυτά τα χειροποίητα εξαρτήματα σχεδιάστηκαν αποκλειστικά για να αγκαλιάζουν, να ευθυγραμμίζουν και να κλειδώνουν με απόλυτη ασφάλεια τα πυρήμαχα τούβλα της εσωτερικής επένδυσης. Τα σιδερένια νεύρα του Θεόφιλου ήταν η απόλυτη ασφάλεια ζωής. Διασφάλιζαν ότι, ακόμα και όταν τα υλικά θα διαστέλλονταν βίαια από τις θερμοκρασίες της κόλασης στο απόγειο του Ιανουαρίου, η καρδιά του φούρνου θα παρέμενε ακλόνητη, συμπαγής και ερμητικά σφραγισμένη. Με το κεντρικό όριγμα να χάσκει πλέον ανοιχτό σαν μια σκοτεινή, λασπωμένη πληγή στο σώμα της αμερικανικής πρέριας, η προσοχή των 3 ανδρών στράφηκε αμέσως στο πιο κρίσιμο, στο πιο τρομακτικό στάδιο ολόκληρου του εγχειρήματος, την κατασκευή του υπόγειου κυκλοφορικού συστήματος. Σε αυτό ακριβώς το σημείο της κατασκευής, δεν υπήρχε απολύτως κανένα περιθώριο για την παραμικρή ανθρώπινη αδυναμία ή για το παραμικρό κατασκευαστικό λάθος. Η αδυσόπιτη, παγωμένη αλήθεια που στοίχιωνε το μυαλό του σε κάθε χτύπημα της αξίνας ήταν πως, αν έστω και ένα από τα 3 μεγάλα κανάλια παρέκλεινε από την πορεία του κατά μία μόνο ίντσα, αν η κλίση ήταν έστω και ελάχιστα λανθασμένη, η τέλεια θερμική ισορροπία θα κατέρεε ακαριαία. Το τίμημα για μια τέτοια, φαινομενικά ασήμαντη, μαθηματική αστοχία δεν θα ήταν απλώς η χειμωνιάτικη ταλαιπωρία. Θα ήταν ο βέβαιος, αργός και βασανιστικός θάνατος μιας ολόκληρης οικογένειας. Ο Γκουστάβ, εγκαταλείποντας τα γνώριμα εργαλεία του, μετέφερε την ψυχρή, απόλυτη ακρίβεια του κορυφαίου ξύλου στο τραχή, βάρβαρο σκάψιμο της γης, αναλαμβάνοντας την απόλυτη διοίκηση αυτής της εξαιρετικά ευαίσθητης επιχείρησης. Κάτω από τον συνεχή, αφόρητο ψυχολογικό τρόμο της επικείμενης καταστροφής, οι άντρες άρχισαν να χαράσουν με σχοινιά και πασαλάκια τα 3 ακτινωτά ορίγματα. Κάθε τάφρος έπρεπε να εκτείνεται με απόλυτη αυστηρότητα ακριβώς 30 πόδια σε μήκος και να κατέβει 3 πόδια βαθιά μέσα στον υποχώρητο, πετρώδες έδαφος. Το επίπεδο της συγκέντρωσής τους άγγιζε τα όρια της θρησκευτικής έκστασης. Δεν μιλούσαν, δεν ξεκουράζονταν, παρά μόνο μετρούσαν. Υπολόγιζαν και ξαναμετρούσαν μανιωδώς, με τον κρύο υδρότα της αγωνίας να θολώνει την όρασή τους και να μουσκεύει τα ρούχα τους. Η μηχανική πρόκληση, ωστόσο, ήταν απείρως πιο περίπλοκη από το απλό, τυφλό κάψιμο μιας ευθείας γραμμής στο χώμα. Ο Μαρσέλ γνώριζε άριστα ότι ο καπνός και τα καυτά αέρια δεν διαθέτουν καμία φυσική τάση να ταξιδεύουν οριζόντια. Για να καταφέρουν να ξεγελάσουν τους νόμους της φύσης και την τάση της φωτιάς να ανεβαίνει βίαια προς τα πάνω, έπρεπε να σχεδιάσουν μια εξαιρετικά κρίσιμη, ελαφριά καθοδική κλίση ακριβώς στο σημείο εξόδου του κεντρικού θαλάμου καύσης. Αυτή η φαινομενικά αμεληταία γεωμετρική λεπτομέρεια, αυτή η ανεπαίσθητη βύθιση, ήταν απολύτως ζωτική σημασίας για να δημιουργηθεί ο απαραίτητος καθοδικός ελκυσμός, αναγκάζοντας τη ζωογόνο-θερμική μάζα να βυθιστεί με ορμή πριν ξεκινήσει την οριζόντια, ευθύγραμμη πορεία της κάτω από την παγωμένη γη. Μόλις το χώμα επιτέλους υποχώρησε, τα κανάλια έπρεπε να θωρακιστούν με τρόπο τέτοιο ώστε να αντέξουν για δεκαετίες.
Οι άντρες επένδυσαν με ευλάβεια τον πυθμένα και τα τυχώματα κάθε τάφρου με τεράστιες, επίπεδες πλάκες γρανίτη, δημιουργώντας 3 άφθαρτους, λίους αγωγούς. Αλλά η πραγματική, σιωπηλή απειλή δεν ήταν πλέον μόνο το εξωτερικό ψύχος. Ήταν τα ίδια τα θανατηφόρα υποπροϊόντα της σωτήριας καύσης. Αν ο πυκνός καπνός και το αόρατο μονοξίδιο του άνθρακα διέρεαν μέσα από τις ατέλειες της πέτρας ή κατάφερναν να ανέβουν στις καμπίνες, οι αγαπημένες τους οικογένειες θα πέθαιναν εντελώς σιωπηλά μέσα στη νύχτα, δηλητηριασμένες αμετάκλητα από την ίδια ακριβώς φωτιά που προοριζόταν να τις κρατήσει ζωντανές. Για να αποτρέψουν οριστικά αυτόν τον σκοτεινό εφιάλτη, σφράγισαν με γυμνά χέρια κάθε παραμικρό αρμό, κάθε ανεπαίσθητη, αόρατη ρογμή ανάμεσα στις πέτρες, χρησιμοποιώντας ένα παχύ, απολύτως αδιαπέραστο στρώμα από ειδικό πυλό και λάσπη. Αυτό το χειροποίητο κονίαμα, καθώς θα ψινόταν και θα πετρώνε οριστικά από την πρώτη κόλας αναζωπήρωση της φλόγας, θα μετέτρεπε τα κανάλια σε ερμητικά κλειστές, αεροστεγείς φλέβες, εγκλωβίζοντας αδηλητηριώδη αέρια μέχρι τη στιγμή που θα διέφευγαν με απόλυτη ασφάλεια στις ατομικές καμινάδες της κάθε κατοικίας. Το τελευταίο, αλλά εξίσου τρομακτικό βήμα, ήταν να διασφαλίσουν την απόλυτη δομική ακεραιότητα ολόκληρου του υπόγειου συστήματος. Αυτά τα κανάλια δεν θα ήταν απλώς σταμμένα στο χώμα. Θα έπρεπε να σηκώσουν στους ώμους τους το κολοσιαίο, συνθλιπτικό βάρος της υγρής γης που θα τα κάλυπτε, καθώς και το ίδιο το βάρος των ξύλινων σπιτιών που θα υψώνονταν από πάνω τους. Για την οροφή αυτών των πολύτιμων υπόγειων αρτηριών, επέλεξα με τεράστια προσοχή ογκώδεις, εξαιρετικά βαριές πέτρινες πλάκες, ικανές να αντέξουν ακραίες, συνεχείς πιέσεις χωρίς να υποχωρήσουν ή να ραγίσουν ποτέ. Κάθε μία από αυτές τις πλάκες που έμπαινε επιτέλους στη σωστή της θέση με τον υδρότα 3 ανδρών, σήμαινε άλλη μια ανυπολόγιστη νίκη ενάντια στον χρόνο που τελείωνε. Ήταν άλλη μια αδιαπέραστη, πέτρινη ασπίδα ανάμεσα στα εύθραυστα σώματα των παιδιών τους και την απόλυτη, θανατηφόρα παγωνιά της αμερικανικής μεθορίου. Καθώς οι σκελετοί των 3 σπιτιών άρχισαν να υψώνονται σαν ξύλινα φαντάσματα πάνω από την ισοπεδωμένη γη, η σκυτάλη της επιβίωσης πέρασε στα χέρια των γυναικών της μικρής γαλλικής κοινότητας. Η Κολέτ, η Αντελέν και η Μπερναντέτ, αφήνοντας για λίγο τις καθημερινές φροντίδες των οικοκυριών τους, ανέλαβαν μια αποστολή που απαιτούσε υπεράνθρωπη υπομονή και ομή, σωματική δύναμη. Για εβδομάδες ολόκληρες, κάτω από έναν ήλιο που άρχισε να χάνει τη ζεστασιά του, οδηγούσαν αβαριά κάρα προς την κήτη του ποταμού, συλλέγοντας και μεταφέροντας τόνους από σκουρόχρωμες, λίες ποταμίσιες πέτρες. Ήταν μια σιωπηλή, εξαντλητική προσφορά, ένας επίπονος μόχθος που συχνά διαφεύγει από τις επίσημες σελίδες της ιστορίας, αλλά χωρίς αυτόν, ολόκληρο το οικοδόμημα θα κατέρε στον πρώτο παγετό. Κάθε πέτρα που σήκωνα με τα ματωμένα τους χέρια, κάθε βότσαλο που τοποθετούσαν με προσοχή κάτω από τα μελλοντικά πατώματα των παιδιών τους, ήταν μια πράξη απόλυτης μητρικής αγάπης και μια βαριά παραδοχή. Η ζωή των οικογενειών τους θα εξαρτιόταν πλέον από αυτές τις κρύες, άψυχες πέτρες. Το συγκρότημα άρχισε πλέον να παίρνει την τελική του επιβλητική μορφή, αποκαλύπτοντας το αληθινό μεγαλείο της εσωτερικής του μηχανικής. Μέσα στο αποτύπωμα κάθε καμπίνας, το μονό υπόγειο κανάλι που ερχόταν από τον φούρνο δεν σταματούσε απλώς στην είσοδο, αλλά μεταμορφωνόταν σε έναν περίπλοκο, φιδωτό λαβύρινθο. Αυτή η οφιοειδής διάταξη, που εκτινόταν σε 60 ολόκληρα τετραγωνικά πόδια κάτω από το δάπεδο, ήταν η απόλυτη εφαρμογή της θερμοδυναμικής μεγιστοποίησης. Αν το κανάλι ήταν μια απλή ευθεία, τα καυτά αέρια θα δραπέτευαν πολύ γρήγορα προς την καμινάδα, παίρνοντας μαζί τους πολύτιμη ενέργεια. Όμως, αναγκάζοντας τη θερμότητα να κάνει συνεχείς ελιγμούς, να στρίβει, να επιστρέφει και να διασκίζει ξανά και ξανά τον χώρο κάτω από τα πόδια τους, ο Μαρσέλ πέτυχε τη μέγιστη δυνατή μεταφορά ενέργειας. Κάθε ίντσα αυτού του πέτρινου λαβυρίνθου είχε σχεδιαστεί για να αποσπάσει και την τελευταία ρανίδα θερμότητας από τον καπνό, πριν του επιτρέψει να βγει στην ατμόσφαιρα. Ωστόσο, το πραγματικό μυστικό της επιτυχίας δεν κρυβόταν μόνο στον δρόμο που ακολουθούσε η φωτιά, αλλά στον τρόπο με τον οποίο αυτή η ενέργεια αποθηκευόταν. Εδώ ακριβώς οι ποταμίσιες πέτρες που μετέφεραν οι γυναίκες έπαιζαν τον πιο κρίσιμο ρόλο. Ο κενός χώρος γύρω από τα φιδωτά κανάλια δεν έμεινε γεμάτος με αέρα, ο οποίος είναι κακός αγωγός και χάνει τη θερμοκρασία του ακαριέα. Αντίθετα, οι γυναίκες γέμισαν κάθε χαραμάδα, κάθε γωνιά, με αυτές τις πυκνές, βαριές πέτρες, δημιουργώντας μια συμπαγή μάζα που λειτουργούσε ως μια γιγαντιαία θερμική μπαταρία. Αυτό ήταν το θεμέλιο της ασφάλειας τους, το στρατηγικό τους απόθεμα ενάντια στο απρόβλεπτο. Αυτές οι πέτρες είχαν την ικανότητα να τραπούν την ακτινοβολούμενη ενέργεια, να τη φυλακίζουν στο εσωτερικό τους και να τη συσσωρεύουν επί ώρες. Καθώς ο φούρνος έκαιγε, η θερμική μπαταρία κάτω από το σπίτι φορτιζόταν αργά αλλά σταθερά.
Αυτό δημιουργούσε ένα ζωτικό περιθώριο σφάλματος, μια ασπίδα προστασίας απέναντι στην ανθρώπινη αδυναμία ή την ατυχία. Αν για οποιονδήποτε λόγο η φωτιά εξασθενούσε για λίγο, αν ένας κορμός ξύλου δεν άναβε σωστά ή άμια βάρδια καθυστερούσε μερικά λεπτά μέσα στη θύελλα, το σπίτι δεν θα πάγωνε αμέσως. Οι πυρωμένες πέτρες κάτω από το πάτωμα θα συνέχιζαν να εκπέμπουν τη συσσωρευμένη του ζεστασιά, διατηρώντας τη θερμοκρασία σταθερή και προστατεύοντας τους κοιμόμενους από την απότομη πτώση του υδραργύρου. Ήταν μια μηχανική της υπομονής, όπου η αργή απορρόφηση και η ακόμα πιο αργή απελευθέρωση της ενέργειας εξασφάλιζε τη σταθερότητα που απαιτεί η ζωή. Κοιτάζοντας το ολοκληρωμένο πλέον δίκτυο, οι τρεις οικογένειες ένιωθαν μια παράξενη δέος. Κάτω από τα πόδια τους, κρυμμένο από το χώμα και το ξύλο, βρισκόταν ένα αόρατο πέτρινο φρούριο, σφυρίλατημένο από τον ιδρώτα των ανδρών και την επιμονή των γυναικών, έτοιμο να μετατρέψει την ομή δύναμη της φωτιάς σε μια διαρκή, σωτήρια αγκαλιά που δεν θα έσβηνε ποτέ. Καθώς το ημερολόγιο έδειχνε πλέον τις τελευταίες ημέρες του Σεπτεμβρίου, το τοπίο της Μοντάνα άρχισε να μεταμορφώνεται σε μια απόκοσμη, χρυσή έρημο, προμηνύοντας την έλευση του αμήλικτου ψύχους. Ήταν η στιγμή της μεγάλης δοκιμασίας, η στιγμή που η θεωρία έπρεπε να δώσει τη θέση της στην πράξη. Όμως, πριν ακόμα ανάψει η πρώτη σπίθα, το γαλλικό συγκρότημα δέχτηκε την επίσκεψη των σκεπτικιστών. Ο Έμετ Κόλτον και ο Νίο Ταλάμντα Σίγμα Μπέριξτρομ, έμπειροι κτηνοτρόφοι της περιοχής, έφτασαν έφυποι, κοιτάζοντας με ένα μοίρμα ήκτου και ηρωνία στο πέτρινο κατασκεύασμα στο κέντρο του τριγώνου. Για αυτούς τους ανθρώπους, που είχαν γαλουχηθεί με το δόγμα της απόλυτης ατομικής ευθύνης, το σχέδιο των Γάλλων δεν ήταν απλώς μια τεχνική αστοχία, αλλά μια προσβολή προς την ίδια την ανθρώπινη φύση. «Μπορείτε να χτίσετε τα πιο τέλεια κανάλια στον κόσμο», είπε ο Κόλτον με μια φωνή γεμάτη από την αλαζονία του μοναχικού επιζώντα, «αλλά δεν μπορείτε να ελέγξετε την ανθρώπινη αδυναμία. Η τεμπελιά, η κούραση ή ένας απλός εγωισμός θα σβήσουν αυτή τη φωτιά. Κάποιος θα αποκοιμηθεί, κάποιος θα αρνηθεί να βγει στο χιόνι, και τότε τρεις οικογένειες θα παγώσουν μαζί επειδή εμπιστεύτηκαν η μία την άλλη αντί για τον εαυτό τους. Στην Αμερική επιβιώνεις μόνος σου ή πεθαίνεις μαζί με τους ανόητους». Ο Μαρσέλ άκουγε σιωπηλός, με μια γαλήνια, σχεδόν μυστικιστική αυτοπεποίθηση που πήγαζε από αιώνες κοινοτικής ζωής στην παλιά Ήπειρο. Δεν χρειαζόταν λόγια για να απαντήσει στην περιφρόνησή τους, η απάντηση θα ερχόταν από την ίδια τη γη. Την πρώτη ημέρα του Οκτωβρίου, με τις οικογένειες συγκεντρωμένες γύρω από το κεντρικό πέτρινο στέγαστρο, ο Μαρσέλ γονάτισε και άναψε την πρώτη φλόγα. Καθώς το ξύλο άρχισε να τρίζει και η θερμοκρασία στον θάλαμο καύσης να ανεβαίνει, τέθηκε σε λειτουργία η τελευταία, κρίσιμη δικλείδα του μηχανισμού, το σύστημα των διπλών αποσβεστήρων ή DABER. Αυτή η μηχανική λεπτομέρεια ήταν το κλειδί για τον απόλυτο έλεγχο της ενέργειας. Ο Μαρσέλ, με μια επιδέξια κίνηση, χειρίστηκε τους σιδερένιους μοχλούς που είχε σφυριλατήσει ο Θεόφιλος. Το σύστημα λειτουργούσε με μια διπλή, ευφυή λογική. Όταν οι οικογένειες έπρεπε να ψήσουν το ψωμί τους, ο αποσβεστήρας επέτρεπε στη θερμότητα να ανέβει στον πάνω θάλαμο, μετατρέποντας το κτίσμα σε έναν παραδοσιακό φούρνο. Όμως, για τη θέρμανση των σπιτιών, η διαδικασία αντιστρεφόταν. Κλαίνοντας τον πάνω αεραγωγό, ο Μαρσέλ έπνιγε την κατακόρυφη τάση του καπνού, αναγκάζοντας τη θερμότητα να παγιδευτεί και να συμπιεστεί. Χωρίς διέξοδο προς τα πάνω, η ομοθερμική ενέργεια δεν είχε άλλη επιλογή από το να υπακούσει στην πίεση και να διοχετευτεί βία προς τα κάτω, εισχωρώντας τα τρία υπόγεια κανάλια. Ήταν μια στιγμή απόλυτης μηχανικής κυριαρχίας πάνω στο στοιχείο της φωτιάς. Για 2 ολόκληρες ώρες, η αγωνία ήταν διάχυτη στην ατμόσφαιρα. Οι άνδρες και οι γυναίκες περίμεναν μέσα στις καμπίνες τους, με τα βλέμματα καρφωμένα στα γυμνά ξύλινα πατώματα. Και τότε συνέβη το θαύμα. Μια ανεπαίσθητη, γλυκιά ζεστασιά άρχισε να αναδύεται από το δάπεδο, νικώντας την παγωμένη υγρασία του εδάφους. Δεν ήταν η απότομη, καυτή ανάσα μιας σόμπας που σου καίει το πρόσωπο, αλλά μια βαθιά, σταθερή ακτινοβολία που ανέβαινε από τα σπλάχνα της γης. Ένας βαθύς αναστεναγμός ανακούφισης πλημμύρισε τα δωμάτια. Τα παιδιά έβγαλαν τις βαριές μπότες τους και ακούγησαν τις πατούσες τους στο ξύλο που τώρα έσφιζε από ζωή. Η σιωπηλή εμπιστοσύνη των Ευρωπαίων είχε θριαμβεύσει πάνω στην καχυποψία των γειτόνων τους. Η φωτιά είχε ξεκινήσει το ταξίδι της κάτω από το χώμα και για πρώτη φορά η υπόσχεση του Μαρσέλ είχε γίνει χειροπιαστή πραγματικότητα. Η μάχη ενάντια στον χειμώνα είχε μόλις αρχίσει, αλλά το τρίγωνο της επιβίωσης είχε πλέον μια παλόμενη, θερμή καρδιά που τίποτα δεν φαινόταν ικανό να σταματήσει. Με την έλευση του Νοεμβρίου, ο ρυθμός της ζωής στο γαλλικό τρίγωνο άλλαξε οριστικά, αποκτώντας μια σχεδόν μοναστική πειθαρχία. Δεν επρόκειτο πλέον για μια απλή κατασκευαστική πρόκληση, αλλά για μια ιερή δέσμευση,
Μια ζωντανή συμφωνία επιβίωσης που απαιτούσε απόλυτη προσήλωση στο καθήκον. Ο Μαρσέλ θέσπισε ένα αυστηρό σύστημα 8ωρων βαρδιών που κάλυπτε κάθε δευτερόλεπτο του 24ωρου, διασφαλίζοντας ότι η φλόγα δεν θα τρεμόπαιζε ποτέ. Από τα μεσάνυχτα έως τις 8 το πρωί, η οικογένεια του Γκουστάβ είχε την ευθύνη της αγρύπνιας. Από τις 8 έως τις 4 το απόγευμα αναλάμβανε ο Μαρσέλ και από τις 4 έως τα μεσάνυχτα ο Θεόφιλος. Αυτή η κυκλική διαδοχή δημιούργησε έναν σταθερό, καθησυχαστικό παλμό μέσα στην καρδιά του χειμώνα. Υπήρχε μια βαθιά, σχεδόν μεταφυσική ψυχολογική ανακούφιση σε αυτό το σύστημα. Ένας πατέρας ή μια μητέρα που ξυπνούσε μέσα σε παγερή νύχτα της Μοντάνα, ακούγοντας το χιόνι να μαστιγώνει τους τοίχους, δεν ένιωθε πια τον τρόμο της απομόνωσης. Ήξεραν με απόλυτη βεβαιότητα ότι, μόλις 30 πόδια μακριά, ένας φίλος, ένας αδελφός, ήταν ξύπνιος μέσα στη θύελλα, τροφοδοτώντας τη φωτιά που κρατούσε τα παιδιά του ζωντανά. Αυτή η ακλόνητη εμπιστοσύνη ήταν το πραγματικό καύσιμο που ζέστηνε τις ψυχές τους, πολύ πριν η θερμότητα φτάσει στα πατώματα. Ωστόσο, πίσω από το συναίσθημα και το καθήκον, κρυβόταν μια αμήλικτη ενέργειακή στρατηγική την οποία ο Μαρσέλ εφάρμοζε με μαθηματική ακρίβεια. Η συνέχεια της καύσης δεν ήταν απλώς θέμα ευκολίας, αλλά η απόλυτη λύση στο πρόβλημα που οι μηχανικοί ονομάζουν ποινή της κρύας εκκίνησης. Σε μια συνηθισμένη σόμπα που σβήνει κατά τη διάρκεια της νύχτας, η πρώτη ενέργεια της νέας φωτιάς παταλάται άσκοπα. Ένας παγωμένος πέτρινος φούρνος μπορεί να καταβροχθήσει έως και 40.000 BTUs ενέργειας μόνο και μόνο για να ζεστάνει την ίδια του τη μάζα και να φτάσει σε θερμοκρασία λειτουργίας. Αυτή η τεράστια ποσότητα θερμότητας χάνεται για το σπίτι, καθώς απορροφάται από τις κρύες πέτρες πριν καν αρχίσει να ακτινοβολεί στον χώρο. Διατηρώντας τη φωτιά να μένει ασταμάτητα για εβδομάδες, ο Μαρσέλ εξάλειψε αυτή την κολοσιαία σπατάλη. Κάθε γραμμάριο ξύλου που προστίθετο στον πυρωμένο θάλαμο μεταφραζόταν ακαριέα σε καθαρή, ωφέλιμη θερμότητα. Οι πέτρες παρέμεναν σε κατάσταση κορεσμού, αρνούμενες να απορροφήσουν άλλη ενέργεια, και έτσι όλη η δύναμη της φλόγας διοχετευόταν άμεσα στα υπόγεια κανάλια. Η αποδοτικότητα του συστήματος ήταν πολυδιάστατη και συγκλονιστική. Η ίδια ενέργεια που ζέστηνε τα πατώματα των 3 σπιτιών χρησιμοποιούνταν ταυτόχρονα για να ψήνεται το ψωμί της εβδομάδας στον πάνω θάλαμο, να σιγοβράζουν μεγάλα καζάνια με νερό για την καθαριότητα και να θερμαίνονται πέτρες που οι οικογένειες μετέφεραν στα κρεβάτια τους για επιπλέον θαλπορή. Ήταν μια ολιστική διαχείριση της φωτιάς, όπου τίποτα δεν πήγαινε χαμένο. Ενώ οι γείτονες τους ξόδευαν τις δυνάμεις τους προσπαθώντας να αναζωπυρώσουν σβησμένες σόμπες μέσα στην παγωνιά, οι 3 Γάλλοι ζούσαν μέσα σε μια σταθερή, αδιατάρακτη θερμική αγκαλιά. Η φωτιά είχε γίνει ένα μέλος της οικογένειάς τους, ένας ακίμητος φρουρός που δεν γνώριζε ύπνο, επειδή η κοινότητα είχε επιλέξει να αγρυπνά στη θέση του. Αυτός ο ιερός ρυθμός της βάρδιας μετέτρεψε την πράξη της επιβίωσης σε μια μορφή τέχνης, αποδεικνύοντας ότι η συνεργασία δεν είναι απλώς μια ηθική αξία, αλλά η πιο εξελιγμένη μορφή μηχανικής που γνώρισε ποτέ ο άνθρωπος. Τον Ιανουάριο του 1894, η φύση αποφάσισε να δείξει το πιο αποτρόπαιο και φωνικό της πρόσωπο στην επικράτεια της Μοντάνα. Ένα πολικό σύστημα από την Αλμπέρτα κατέβηκε σαν λεπίδι, σπάζοντας κάθε προηγούμενο ρεκόρ και μετατρέποντας την πρέρεια σε ένα απέραντο, λευκό νεκροταφείο. Ο υδράργυρος κατέρευσε στους 42 βαθμούς υπό το 0, ενώ οι λυσαλέοι άνεμοι που έπνεε με ταχύτητα 30 μιλίων την ώρα δημιουργούσαν μια αίσθηση ψύχους που άγγιζε τους 70 βαθμούς υπό το 0. Έξω, στην παγωμένη κόλαση, ο θάνατος παραμόνευε σε κάθε ανάσα. Το χιόνι δεν έπεφτε απλώς, σγινόταν ένα συμπαγές, τυφλό τείχος που εξαφάνιζε κάθε ίχνος ζωής. Για τους συμβατικούς απίκους που είχαν επιλέξει τη μοναχική επιβίωση, εκείνες οι μέρες μετατράπηκαν σε έναν απεγνωσμένο αγώνα δρόμου προς τον αφανισμό. Η ψυχολογική πίεση της απόλυτης απομόνωσης, σε συνδυασμό με τον ήχο των τείχων που έτριζαν από τη συστολή του πάγου, έφερνε τους ανθρώπους στα όρια της παράνοιας. Στις απομονωμένες καμπίνες του Εμέτ Κόλτον και των άλλων γειτόνων, η κατάσταση ήταν τραγική. Οι μαντεμένοι εσόμπες τους, αν και έκυραν στο κόκκινο, αποδεικνύονταν εντελώς ανίσχυρες μπροστά στην τρομακτική θερμική κλίση που δημιουργούσε το εξωτερικό περιβάλλον. Η διαφορά θερμοκρασίας ανάμεσα στο εσωτερικό και το εξωτερικό της καμπίνας ήταν τόσο χαόδης, που η ζέστη δραπέτευε μέσα από τις χαραμάδες και τους τοίχους ταχύτερα από όσο μπορούσε να παραχθεί. Αυτό που βίωναν οι μοναχικοί άπικοι ήταν μια ολοκληρωτική καταστροφή της μηχανικής του στρατηγικής. Για να κρατήσουν τις οικογένειες τους ζωντανές, αναγκάζονταν να καίνε πάνω από 160 λίβρες ξύλου την ημέρα. Οι σόμπες τους είχαν μετατραπεί σε ακόρεστα στόματα που καταβρόχθιζαν τον κόπο ολόκληρων μηνών μέσα σε λίγες ώρες.
Καθώς έβλεπαν τις στίβες των ξύλων τους να εξαφανίζονται με εφιαλτική ταχύτητα, η συνειδητοποίηση ήταν συντριπτική. Τα καύσιμα τους ατελείωναν πολύ πριν τελειώσει ο χειμώνας. Πολλοί άρχισαν να καίνε τα έπιπλά τους, τα ράφια τους, ακόμα και τα εργαλεία τους, σε μια μάταιη προσπάθεια να κερδίσουν λίγες ακόμα ώρες ζωής. Η εξάντληση ήταν καθολική. Οι γυναίκες και οι άνδρες έπρεπε να ξυπνούν κάθε 2 ώρες για να τροφοδοτούν τη φωτιά, παραμένοντας άυπνοι, τρεμάμενοι και ψυχικά ρακένδυτοι. 2 γείτονες δεν άντεξαν. Ένας πέθανε στον ύπνο του όταν η φωτιά του έσβησε, και ένας άλλος κατέρευσε από την απόλυτη κόπωση μετά από 70 ώρες άγρυπνης πάλης. Όμως, μέσα στο γαλλικό συγκρότημα, η πραγματικότητα ήταν απόκοσμα διαφορετική, σχεδόν προκλητικά ειρηνική. Ενώ έξω η φύση ούρλιαζε, μέσα στις 3 καμπίνες επικρατούσε μια βαθιά, σταθερή θαλπορή. Το θερμοκρασιακό θαύμα του Μαρσέλ λειτουργούσε με απόλυτη ακρίβεια. Ο 10χρονος Εμίλ Ρενάρ περπάτησε ξυπόλυτος πάνω στο ξύλινο πάτωμα της καμπίνας του για να φέρει νερό, νιώθοντας τη ζεστασιά να αγκαλιάζει τις πατούσες του. Το θερμόμετρο έδειχνε 61 βαθμούς Φαρενάιτ. Η κεντρική εστία έκυε ασταμάτητα για 103 συνεχόμενες ημέρες, χωρίς να σβήσει ούτε για 1 δευτερόλεπτο. Το σύστημα των βαρδιών δεν είχε αποτύχει ούτε μια φορά, παρά το γεγονός ότι κάθε άνδρας έπρεπε να διασχίσει εκείνα τα 30 πόδια της πολικής θύελλας για να αναλάβει το καθήκον του. Η αντίθεση ήταν συγκλονιστική. Έξω κυριαρχούσε ο τρόμος και η παγωνιά, αλλά μέσα η ζωή συνεχιζόταν με έναν ρυθμό που έμοιαζε να ανήκει σε άλλη εποχή. Τα παιδιά έπαιζαν ελεύθερα, οι οικογένειες μοιράζονταν ζεστό καφέ και η σιγουριά της κοινότητας είχε νικήσει τον φόβο του θανάτου. Η ανθρώπινη φύση των Ευρωπαίων, βασισμένη στην αμοιβαία εμπιστοσύνη, είχε υψώσει ένα αόρατο τείχος προστασίας. Ενώ ο κόσμος γύρω τους κατέρεε, το τρίγωνο της επιβίωσης παρέμενε ένας φάρος ζεστασιάς και ελπίδας, αποδεικνύοντας ότι η συνεργασία δεν είναι απλώς μια επιλογή, αλλά η μοναδική οδός προς τη σωτηρία όταν η φύση αποφασίζει να διεκδικήσει τα πάντα πίσω. Όταν η πολική καταιγίδα άρχισε επιτέλους να υποχωρεί, αφήνοντας πίσω της ένα τοπίο απόκοσμης, κρυστάλλινης σιωπής, ο Μαρσέλ Φορνιέ δεν πανηγύρισε με κραυγές. Αντίθετα, με την ψυχραιμία ενός ανθρώπου που εμπιστεύεται τους νόμους του σύμπαντος, πήρε το σημειωματάριο του και άρχισε να καταγράφει τους αριθμούς της νίκης. Για εκείνον, η επιβίωση δεν ήταν ζήτημα τύχης, αλλά μια απόλυτη μαθηματική δικαίωση. Λίγες ώρες αργότερα, μια σκιά εμφανίστηκε στον ορίζοντα. Ήταν ο Εμέτ Κόλτον. Ο άλλοτε περήφανος και αλαζόνας κτηνοτρόφος έφτασε στο γαλλικό συγκρότημα ρακένδυτος, με το πρόσωπο του σημαδεμένο από τα κρυοπαγήματα και τα μάτια του βυθισμένα από την απόλυτη εξάντληση. Ήταν ένας άνθρωπος ηττημένος, όχι από τον εχθρό, αλλά από την ίδια του την ιδεολογία. Είχε παλέψει μόνος του ενάντια στο θηρίο του χειμώνα και είχε χάσει. Στεκόμενος μπροστά στο Μαρσέλ, χωρίς ίχνος της παλιάς ηρωνίας, ψιθύρισε με μια φωνή που έτρεμε από την κούραση. «Δείξε μου. Σε παρακαλώ, δείξε μου πώς το κάνατε. Κόντεψα να χάσω την οικογένειά μου». Η στιγμή εκείνη δεν ήταν στιγμή εκδίκησης για τους Γάλλους, αλλά βαθιάς, ειλικρινούς συμπόνιας. Το ατομικό εγώ του Κόλτον είχε συντριβεί κάτω από το βάρος του πάγου, και στη θέση του γεννήθηκε η ανάγκη για τη γνώση που σώζει ζωές. Ο Μαρσέλ άνοιξε το σημειωματάριο του και αποκάλυψε στον γείτονά του τα συγκλονιστικά δεδομένα που είχε συλλέξει κατά τη διάρκεια της πολικής κρίσης. Η πραγματικότητα των αριθμών ήταν αμήλικτη. Το κεντρικό σύστημα των Γάλλων κατανάλωνε κατά μέσο όρο μόλις 110 λίβρες ξύλου την ημέρα για να κρατήσει ζεστές και τις 3 οικογένειες. Αυτό σήμαινε λιγότερο από 37 λίβρες ανά νοικοκυριό. Την ίδια στιγμή, ο Κόλτον, μόνος του στην καμπίνα του, έκαιγε πάνω από 160 λίβρες καθημερινά και παρόλα αυτά η θερμοκρασία στο σπίτι του μετά βίας άγγιζε τους 40 βαθμούς. Ήταν ένας παραλογισμός που ο Αμερικανός δεν μπορούσε να συλλάβει. 3 οικογένειες μαζί χρησιμοποιούσαν λιγότερα καύσιμα από μία οικογένεια μόνη της. Η οικονομία της κοινής φωτιάς είχε αποδειχθεί 4 φορές πιο αποδοτική από την απομονωμένη σπάταλη. Ο Μαρσέλ εξήγησε ότι αυτό ήταν το αποτέλεσμα της εξάλειψης της πατάλης και της διαρκούς, αδιάλειπτης καύσης που διατηρούσε τη θερμική μάζα σε κατάσταση κορεσμού. Αλλά η απόλυτη απόδειξη της μηχανικής ιδιοφυΐας κρυβόταν στις μετρήσεις της θερμοκρασίας των ταπέδων. Ο Μαρσέλ είχε μετρήσει το πάτωμα σε κάθε μία από τις 3 καμπίνες ανά 4 ώρες κατά τη διάρκεια του παγετού. Τα αποτελέσματα ήταν η θριαμβευτική επιβεβαίωση της ρευστοδυναμικής. Στην καμπίνα των Φορνιέ η θερμοκρασία ήταν 61 βαθμοί. Στην καμπίνα των Ρενάρ 59. Στην καμπίνα των Μαρσόν 62. Μια απόκλιση μόλις 3 βαθμών σε 3 διαφορετικά ακτήρια που θερμαίνονταν από μια κοινή πηγή 30 πόδια μακριά. Αυτή η ομοιογένεια ήταν η τρανή απόδειξη ότι τα 3 υπόγεια κανάλια,
με τις πανομοιότυπες διατομές και τα ίσα μήκη τους, μοίραζαν η θερμότητα με απόλυτη δικαιοσύνη. Η φύση είχε υπακούσει στη γεωμετρία. Ο Κόλτον κοιτούσε τους αριθμούς και μετά τα ζεστά, χαρούμενα πρόσωπα των παιδιών που έπαιζαν στο πάτωμα χωρίς κάλτσες. Η πνευματική του μεταστροφή ήταν πλήρης. Κατάλαβε ότι η επιβίωση στην Άγρια Μεθόριο δεν ήταν θέμα ομής δύναμης ή μοναχικού θάρρους, αλλά θέμα εμπιστοσύνης και ευφυούς συνεργασίας. Οι μαθηματικοί της νίκης είχαν μιλήσει. Η φωτιά που μοιράζεται και η πιο δυνατά, διαρκεί περισσότερο και τελικά, είναι η μόνη που μπορεί να νικήσει το απόλυτο μηδέν. Μετά από εκείνο τον επικό χειμώνα, η σιωπηλή επανάσταση του Μαρσέλ Φορνιέ εξαπλώθηκε σαν πυρκαγιά στις παγωμένες πεδιάδες της Μοντάνα. Ο Έμετ Κόλτον, ο άλλοτε δύσπιστος γείτονας, έγινε ο πρώτος μαθητής του, χτίζοντας το δικό του κοινοτικό συγκρότημα μαζί με 2 άλλους κτηνοτρόφους. Η γνώση που γεννήθηκε στην προβυγγία και δοκιμάστηκε στο απόλυτο μηδέν της Αμερικής άρχισε να αναδιαμορφώνει τον χάρτη της επιβίωσης. Μέχρι το φθινόπωρο του 1896, 11 παρόμοια συστήματα θέρμανσης λειτουργούσαν στην περιοχή, αποδεικνύοντας ότι η μηχανική της συνεργασίας ήταν το απόλυτο όπλο ενάντια στη φύση. Η ευελιξία του σχεδιασμού επέτρεψε σε άλλους μετανάστες να τον εξελίξουν ακόμα περισσότερο. Μια ομάδα Γερμανών απίκων, οι αδελφοί Βέμπερ, πήραν το αρχικό τρίγωνο του Μαρσέλ και μεταμόρφωσαν σε ένα σύνθετο τετράπλευρο σχήμα, συνδέοντας 6 διαφορετικές κατοικίες με έναν κεντρικό, γιγαντιαίο φούρνο. Αυτή η κλιμάκωση του σχεδίου ήταν η απόλυτη απόδειξη της θερμοδυναμικής και κοινωνικής συνέργειας. Όσο περισσότεροι άνθρωποι μοιράζονταν την ίδια φωτιά, τόσο μειωνόταν το ατομικό βάρος της εργασίας και τόσο αυξανόταν η ασφάλεια της κοινότητας. Το σύστημα των Βέμπερ έκαιε ασταμάτητα για 7 ολόκληρους μήνες κάθε χρόνο, χωρίς να σβήσει ούτε μια φορά επί δεκαετίες. Η κληρονομιά αυτής της αρχαίας σοφίας δεν μετριέται μόνο σε τόνους ξύλου που εξοικονομήθηκαν ή σε βαθμούς θερμοκρασίας. Μετριέται στις ζωές που σώθηκαν και στους δεσμούς που σφυριλατήθηκαν γύρω από τη ζεστή πέτρα. Το αρχικό γαλλικό συγκρότημα παρέμεινε όρθιο για 41 ολόκληρα χρόνια, μέχρι που ο εγγονός του Μαρσέλ το αποσυναρμολόγησε το 1934 για να χτίσει μια σύγχρονη φάρμα. Όμως, κράτησε ένα κοιμήλιο, ένα πυρότουβλο από την καρδιά του θαλάμου καύσης, μαυρισμένο από 40 χειμώνες συνεχούς φλόγας. Αυτή η πέτρα, που κουβαλά ακόμα τη μυρωδιά του καμένου ξύλου και του ψημένου ψωμιού, βρίσκεται σήμερα σε μια τιμητική θέση πάνω από το τζάκι της οικογένειας στην πόλη Great Falls. Είναι μια σιωπηλή υπενθύμηση ότι η πραγματική ζεστασιά δεν προέρχεται από την απομονωμένη άνεση, αλλά από την κοινή αγρύπνια. Κλείνοντας αυτή την ιστορία, η διδαχή για εμάς είναι ξεκάθαρη και διαχρονική. Σε έναν κόσμο που μας οθεί να παλεύουμε μόνοι μας, οι 3 οικογένειες της Μοντάνα μας θυμίζουν ότι ο πλούτος δεν είναι η ιδιοκτησία της φλόγας, αλλά η ικανότητα να τη μοιράζεσαι. Μια φωτιά που καίει για έναν σβήνει εύκολα. Μια φωτιά που καίει για πολλούς δεν πεθαίνει ποτέ. Η σοφία των προγόνων μας, η πατέντα της επιβίωσης και η ιερή αξία της κοινότητας είναι τα μόνα εφόδια που μπορούν να μας κρατήσουν όρθιους όταν οι χειμώνες της ζωής γίνονται αβάσταχτοι. Γιατί στο τέλος της ημέρας, η εμπιστοσύνη είναι πιο ζεστή από οποιαδήποτε σόμπα και η συνεργασία είναι η μόνη μηχανική που μπορεί να νικήσει τον χρόνο. Αν σας ενέπνευσε αυτή η ιστορία της ανθρώπινης ιδιοφυΐας και της ακλόνητης αλληλεγγύης, σας καλούμε να γίνετε μέρος της δικής μας κοινότητας. Κάντε like στο βίντεο, εγγραφείτε στο κανάλι μας για περισσότερες ιστορίες επιβίωσης και μοιραστείτε αυτό το βίντεο με όσους πιστεύουν ότι ο άνθρωπος μπορεί να τα καταφέρει μόνος του. Ας κρατήσουμε τη φλόγα της γνώσης αναμένη μαζί.